Μη δώσει τίποτα! Τίποτα! Χαμηλά, Αλέσκα, το ένα χεράκι χαμηλά. Στο κεφάλι, να το, στο κεφάλι. Νάτος, είναι δικό σου, από εδώ είναι δικό σου. Το πόδι το δικό σου, Αλέκο, το πόδι. Το πόδι παίρνεις. Είναι έτοιμο να Οπα. Νάτος. Ai, ai, ai. Έλα, Αλέσκα, μπορείς. Οπα, πρόσεξε. Δεν χάνεις τίποτα, πήγαινε Αλέκο εσύ. Πήγαινε, δεν χάνεις, πήγαινε. Κυνήγησε τον, να πεθάνει. Έρχεσαι μέχρι εδώ και να... Παιδί είναι, παιδί είναι. Το παιδί παλεύει. Εσύ. Μη σηκώνεις πολύ ψηλά τα χέρια σου, κεφάλι χαμηλά. Εσύ, κυκλικά. Αλέκο, δούλεψε. Τα χέρια από κάτω, πάμε. Κόντρα. Πες του. Το δικό σου, γιατί δεν κάνεις, ρε. Το δικό σου, ναι. Πάρτσι. Το δικό σου, ρε. Το δικό σου, ρε, Αλέκο. След награждаването в категорията височински килограма Έλα, Αλέσκα, έλα. да се приготвят призерите при жените категория 55 кг и 59. Веднага за награждаване. Веднага ще се извърши награждаването при жените 55-59 кг. Όχι. Αλέκο, πήγαινε, δεν χάνεις τίποτα, Αλέκο τώρα. Βάλεξε. Έτσι, καλά. Αλέκο, προσπάς. Έλα. Κάνει. Ποτέ! Άλλη μία, Αλέκο! Τίποτα. Άλλη μία, Αλέκο! Μπράβο, καλά.
Έτσι. Έλα. Καλά, μπορείς να τον κερδίσεις. Θα το θυμάμαι. Αλέκο, σω, πέθανε, Αλέκο, давай, δούλεψε τώρα εσύ. Давай. Αλέκο, μέχρι εδώ ήρθες και τώρα θα σου αφήσεις αυτό, Αλέκο. Έλα, τσουβάλης είναι, έλα. Μπορείς να τον κερδίσεις, το γάμο του μάνα. Κάνε πιο... Πάμε. Πρόσεξε Χαμηλά το κεφάλι σου. τα πόδια πρόσεξε, Αλέκο. Το κεφάλι σου χαμηλά. Εκεί, χαμηλά θα δουλεύεις. Χαμηλά. Το δικό σου ρε. Το δικό σου Αλέσκα. Να το. Εκεί, νάτος. Χαμηλά το κεφάλι. Έχει πεθάνει ρε. Το δικό σου, να το. Είναι δικό σου. Μπακαβόη, ετοιμάσει μπακαβόη. Να το έλα. Το κεφάλι πάρ' το. Μη σηκώνεσαι. Έτσι! Να κάτω, Αλέσκα! Όχι, Σταυρό! Δούλεψε, давай! Αλέκ, στο κεφάλι, χαμηλά! Παίζει, χαμηλά ρε! Ниже! Вот так! Сига πάνω! Туш! Вот так, давай, Али! Туш! Бля, красава! Мато! Туш! Стоп! Σταυρό, κρέστ! Стоп! Κρέστ, παίζει! Бля! Μπράβο, Αλέκο, αρέσει. Έτσι ρε μαλάκα, έτσι! Κάτω, νίσκι. Κεφάλι! Τίποτα! Νίσκι, κάτω το κεφάλι. Έτσι Μην το ρε δίνεις τίποτα, μην το δίνεις. 4 δευτερόλεπτα μένανε, 4. Μπράβο, Αλέκα! Κρασάκι κι άλλο! Έτσι! Victoire pour Moussaline Olek Kais dans cette rencontre. Нека преминем веднага към награждаване, без да се бавим, защото времето наистина доста напредна. Да се явят награждаване Иван Геливерски.